Ελληνάρες του εξωτερικού, Reno, αυτό το κομμάτι είναι για εσάς. Πάμε, όπα, πάμε, όλοι ξεκινάμε. Hashtag Έλληνες του εξωτερικού, Ελλάδα σ' αγαπάμε. Όλοι πάνω στην πίστα, αγόρια και κορίτσια. Ανοίξτε τα μπουκάλια, σηκώστε τα ποτήρια. Μπαίνω μέσα στην πέμπα και παίρνω την παρέα. Πάμε για βακάνσια, περνάμε όμορφα και ωραία. Σήμερα έχει πρόγραμμα ο Master HP που μόλις βάλει μουσική γεμίζει το μαγαζί. Όλα πουτάνα θα τα κάνουμε σήμερα με το DJ Butchukis. Φοβερή βραδιά, παιδιά. Έξω ξημερώνει το ρολό 6 το πρωί, μας δείχνει φεύγουμε. Πάμε, σηκωνόμαστε ρε για το σπίτι. Από πίσω μας η αστυνομία να μας παίρνει. Το τιμόνι δεξιά πηγαίνει. Έρχεται ο πολισμάνος και μου ζητάει τα χαρτιά και του πατάω στα χέρια ελληνική υπηκοότητα. Έλληνες, Έλληνες, είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες του εξωτερικού. Έλληνες, Έλληνες, είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες του εξωτερικού. Φέτα, φέτα, φέτα και ψωμί. Χαιρετώ το παλικάρα από New York, γεια σου Billy. Και όλα τα αλάνια από Αμερική, από West Coast για East Coast, Αστόρια, New York City. Είμαστε παντού, εδώ, εκεί κι αλλού. Γερμανία, Ιταλία, αχ όλοι γη στο Greek food. Φραπεδάκι, μεζεδάκι, τσιπουράκι στο ταβερνάκι. Και κάθε weekend μπουζουκάκι πάνω στα μπαράκια με τα πετσετάκια. Όλο το μαγάζι τρίζει, πηδάνε τραπεζάκια. Σπάνε τα ποτήρια, μας φέρνουνε καινούρια. Τα σπάμε και κοινά, είμαστε για εφημερίδα. Έλληνες του εξωτερικού, χέρια ψηλά. Αλφαβήτα, γάματα, όλα χαιρετίσματα στην Ελλάδα. Ελλάδα σ' αγαπάμε, την καρδιά μας όπου πάνε. Τα παιδιά σου του εξωτερικού σε χαιρετάνε. Έλληνες, Έλληνες, είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες του εξωτερικού. Έλληνες, Έλληνες, είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες, Έλληνες. Είμαστε Έλληνες του εξωτερικού. Χαιρετώ τα ταλέντα του εξωτερικού. Billy, a.k.a. Sotiri, South Germany, Jesus, Toon, Alitis, Big FM homies, Master HP, Butchukis, DJP.